Λοιπόν, γεια σας. Καλώς ήρθατε στην πρώτη εκπομπή του Minecraft. Θα σας δείξω πώς κάνουμε mining έξυπνα. Έναν τρόπο δικό μου. Λοιπόν, πήρα πολύ λίγα πράγματα μαζί μου. Τα βασικά που χρειάζονται. Έπισα 8 iron που βρήκα. Θα φτιάξω μια πανοπλία γιατί είμαι γυμνός. Έτσι λίγο. Τσάμπα φαγητό. Λοιπόν, ξεκινάμε βέβαια σε αυτή τη σπηλιά, από ό,τι κατάλαβα και εγώ έχω ξαναπάει σε αυτή τη σπηλιά, αλλά μάλλον πήγα και δεν την εξερεύνησα όλη γιατί ήταν χαράδρα. Θα δείτε και εσείς πως ακριβώς. Μαζεύω μερικά πράγματα που τα χρειάζομαι. Ωραία. Βέβαια αυτό το οποίο θα κάνω χρειάζεται πάρα πολλούς torches. Πάρα πολλά. Θα φτάσει σε σημείο να μην ξέρω που πρέπει να πάω. Που θέλω βασικά να πάω. Να βρω μια άκρη. Και εδώ έξω βγαίνει. Πάλι έξω, δεν πειράζει. Σπάω μερικά πράγματα. Λίγο άνθρακα, γιατί θα μου χρειαστεί. Θα φτιάξω τις πανοπλίες μέσα στο mine, μέσα στο ορυχείο. Βλέπετε έχει νυχτώσει. Λοιπόν, ωραία. Λίγο ακόμα. Εντάξει. Τέλος από εδώ. Λοιπόν. Πάει κανείς εδώ δίπλα. Μην το επιχειρήσετε ποτέ αυτό, ειδικά άμα είστε σε mine, να σκάψετε ακριβώς το μπλοκ που είστε ακριβώς από κάτω. Λοιπόν, μέχρι στιγμής όλα καλώς. Θα παγώσω για λίγο το βίντεο ώσπου να βρω μια άκρη, να βρω ένα άλλο τούνελ για να φύγω, να ξημερώσει κιόλας και ξεκινάω. Όπως βλέπετε βρήκα ένα ορυχείο για να το ψάξουμε. Έχω βάλει μερικούς δαυλούς. Ωραία. Και άλλο iron. Τέλεια. Έχει και coal και iron. GG. Αυτό είναι πολύ καλό. Εμένα περισσότερο μου αρέσει, παιδιά, το iron παρά το διαμάντι. Λοιπόν, τώρα ξεκινάμε τώρα. Έχουμε δύο δρόμους εδώ. Ο κάτω. Λοιπόν, επειδή στον κάτω έχουμε βάλει πρώτα πυρσούς, θα πάμε πρώτα κάτω.
Ξεκινάμε τώρα. Όπως βλέπετε, κοιτάμε πως έχει τίποτα άλλο. Δεν έχει. Ξεκινάμε πάλι εδώ και κατεβαίνουμε. Τίποτα. Τίποτα. Εδώ κάτι έχει. Τέλεια, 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 τέλεια. Μας βοήθησε υπερβολικά, μπορώ να πω. Αυτό είναι πρόκληση τώρα. Λοιπόν, ξεκινάμε. Τέλεια. Τώρα έχουμε δύο δρόμους να πάμε. Από εδώ πάνω πάει το... Α, είναι ο ίδιος δρόμος από εδώ. Με αυτόν εδώ. Ωραία. GG. Κάτσε να πάμε τις σαβούρες που έχουμε βρει εδώ. Α, και χρυσάφι. Χρυσό. Χρυσάφι. Αν άκουσα καλά, αυτό πρέπει να είναι... Παιδιά, εδώ έχει spawner. Λοιπόν, εδώ έχει spawner σίγουρα. Εδώ έχει σίγουρα spawner. Θα κάνουμε ένα λίγο διάλειμμα. Θα κόψω λίγο το βίντεο ώστε να ψηθεί το iron. Λοιπόν, επιστρέψαμε. Το iron ψήθηκε. Λοιπόν, θα φτιάξουμε μια αξίνα. Αυτήν εδώ. Μια σιδερένια αξίνα. Λοιπόν, εδώ θα αφήσουμε αυτό προς το παρόν. Το κολπάρτο. Ορίστε. Πάμε. Α, ωραία. Πήραμε και το χρυσάφι. Δεν ξέρω αν ακούτε τα βογγητά που κάνουνε. Τζίφος. Παίρνουμε τους τόρτσες. Ό,τι έχουμε βάλει βασικά. Έτσι σιγά σιγά να βλέπουμε και τον άλλον που χοροπανιέται. Εντάξει, το κόλλο δεν το θέλουμε και τόσο πολύ. Έχουμε μπόλικο. Έλα. Λοιπόν, αυτό το σημείο το έχουμε περάσει. Τα αφήνουμε πάνω. Επειδή δεν υπάρχει άλλη αυτή, άλλη έξοδο, πάμε από εδώ. Και εδώ έχουμε φτάσαμε σε σημείο που έχει λάβα. Τέλεια. Κάτσε να κλείσουμε τη λάβα. Τι γίνεται, θα φύγουν καμιά φορά. Λοιπόν,
Και εδώ τζίφος. Λοιπόν, γιατί ουρελιάζουν αυτοί. Με κάτι υποθεμένο. Λοιπόν, λοιπόν. Θα ξαναγίνουμε πάλι από την αρχή, από εκεί που ξεκινήσαμε, ακολουθώντας τους δαυλούς. Παίρνουμε και αυτό, ναι. Λοιπόν, πάλι λίγα από εδώ. Και ακολουθήσαμε αυτό. Λοιπόν, τις σφραγίζουμε. Έτσι. Ωραία. Πιθανότατα το σπόνο να είναι εδώ. Γιατί δεν πήρα κόπανο στο τόξο μου. Που να σε πάρει και να σε σηκώσει. Λοιπόν, λοιπόν, εδώ άμα έχει spawner και ξεβράζει κάθε 3 και λίγο θα έχουμε πρόβλημα. Λοιπόν, έχουμε αυτή τη σπηλιά και τη δεξιά. Παίρνουμε όποια θέλουμε, δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. Μόνο που στο τέλος, όταν ξαναεπιστρέφεις και ανακαλύψεις ότι η σπηλιά είναι άδεια, δεν έχει δηλαδή, την έχεις εξερευνήσει όλη, την εσφραγίζεις για να μην ξανάρθεις. Λοιπόν, εντάξει, πιστεύω είναι πιο εύκολος τρόπος. Όποιος έχει κανένα πιο εύκολο τρόπο να μου το στείλει κάτω να μου το γράψει κάτω στα σχόλια. Το κόλλο θα το μαζέψουμε μετά. Και άλλο iron. Και άλλο κατέβασμα. Τώρα χρησιμοποιώ τη σιδερένια αξίνα. Όταν μπαίνω σε μια σπηλιά και ανακαλύψω ή ακούσω ότι μπορεί να έχει spawner, γιατί ακούγεται ο θόρυβος που κάνει να έχει ένα συγκεκριμένο θόρυβο, βάζουμε μια πινακίδα και γράφουμε τις coordinates σε ένα σημείο για να πάμε. Εγώ πριν φύγω θα γράψω εκεί που σφράγισα μια πινακίδα και θα λέει ότι μπορεί να υπάρχει spawner.
εκεί. Και άμα θες ξαναπηγαίνεις για να το πάρεις. Βλέπεις ότι εδώ τι έχει. Εδώ ακολουθάμε μια διαδρομή πάντα. Αυτή είναι εδώ, για παράδειγμα. Φτάνω στο σημείο να βλέπεις ένα βλάκα τώρα εδώ. Και αυτή οδηγεί έξω. Οδηγεί έξω και έχει coal. Λοιπόν, μαζεύω το coal. Κάνω μια απόσταση στο βίντεο. Μαζεύω το coal και... Λοιπόν, μαζέψαμε το coal. Ξαναεπέστρεψα ώστε σφραγίζουμε την έξοδο. Εδώ τη σπήλια που ανακαλύψαμε. Την ξεψαχνίσαμε όλοι. Λοιπόν, πάμε μερικά μπλοκ πιο πέρα να ανοίξουμε το φως. Να δώσουμε εκεί. Και να γυρνάμε πάλι πίσω να μαζέψουμε. Εντάξει, λοιπόν, εντάξει, κόλλο δεν χρειάζομαι και τόσο πολύ. Έχω πόλικο πράγμα. Άμα θέλω ξαναμπαίνω στη σπηλιά αυτή. Είναι, ορίστε. Αυτό βγάζει και αυτή. Βγάζει και αυτή το σημείο της σπηλιάς εδώ. Βγάζει έξω. Έχουμε και ένα γουρούνι εδώ. Και εδώ βγάζει έξω και αυτή. Όπως βλέπετε τους αφήνω πάντα κάτω στο πάτωμα για να ξέρω ποια διαδρομή θα ακολουθήσω. Τώρα κοιτάξτε πόσο εύκολα βγαίνεις πάλι από εκεί που ήρθες. Θα βγω έξω από τη σπηλιά. Κάτω. Πάνω εδώ. Ακολουθήστε τις τόρτσες μόνο. Θα πάμε για κανέναν. Λοιπόν, και τώρα έχει μείνει αυτό το μέρος. Εδώ. Αυτό εδώ. Παίρνουμε και αυτό το τόρτσες. Τον δείτε και βάζει κρόκαλα. Τέλος. Στην επόμενη σπηλιά. Έχει μία αυτή εδώ. Και αυτή η σπηλιά σε βγάζει σε άδεια έξοδο. Δηλαδή έχουμε εξερευνήσει και αυτή τη σπηλιά. Αυτή τη σπηλιά έχει μόνο
Όλα από ό,τι βλέπω εδώ. Δεν βλέπω τίποτα άλλο. Τη σφαγίζει και αυτή σπηλιά. Γιατί έχει πάει. Δύο στρώσεις εδώ. Για μην έχονται τα τέρατα. Ορίστε. Από εδώ. Εδώ και ένα. Voilà. Από εδώ μπήκαμε προηγουμένως. Βγήκαμε πάλι χωρίς να γυρίσουμε ούτε μία φορά πίσω και να χαθούμε από το στο ορυχείο. Και βγήκαμε πάλι εκεί που ήμασταν. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Την επόμενη φορά, ως το επόμενο επεισόδιο, να είστε καλά.